αεροδρόμια, τα μέτρα που έχουν πάρει με τις κάμερες για τη γρίπη που κυκλοφορεί με τις κάμερες. Είναι αυτές οι θερμικές, οι θερμικές ακριβώς, που ελέγχουν τη θερμότητα του σώματος και καταλαβαίνουν αν έχει το ινίο ή όχι. Και σε καταγράφουν ανά πάσα στιγμή και οι οποίες υπάρχουν και θα υπάρχουν πλέον. Υπάρχουν, ναι, μέχρι να ξεπεραστεί η πανδημία. Και δεν νομίζω ότι θα μείνουν, θα υπάρχει και ένα. Τόσο ασκασμό λεφτά δώσαμε, θα μείνουν. Θα μείνουν. Λοιπόν, με αυτές τις κάμερες τελικά, με το βιντεάκι που θα παιχτεί σε λίγο, διαπιστώσαμε ότι δεν καταγράφουν απλά τη θερμότητα. Τα πράγματα δυσκολεύουν με αυτές τις κάμερες. Δυσκολεύουν, πρέπει να είσαστε λίγο πιο προσεκτικοί. Δηλαδή αυτή η χαλαρότητα που είχαμε παλιότερα στα αεροδρόμια, όταν ήμασταν σε ένα αεροδρόμιο και ήμασταν χαλαροί, δεν μπορεί να υπάρξει πλέον με αυτές τις κάμερες. Δηλαδή αλλάζουν πάρα πολύ τα δεδομένα. Αλλάζουν πάρα πολύ τα δεδομένα. Υπάρχει κίνδυνος να εκτεθείς σοβαρός. Υπάρχει κίνδυνος εκεί που περπατάς και να εμφανιστεί ένα συννεφάκι γύρω σου. Για να δούμε, κυρίες και κύριοι, κάποια πλάνα από αυτές τις θερμικές κάμερες. Τι μπορούν να καταγράψουν. Εδώ βλέπετε έναν κύριο αμέριμνο στο αεροδρόμιο. Να δεν είναι σωστά πράγματα τώρα. Και οι πιο προσωπικές μας στιγμές πλέον και τα προσωπικά δεδομένα, που αυτά είναι τα πραγματικά προσωπικά δεδομένα που έχουν σημασία. Μαύρη μαυρίλα, έτσι. Είχε φάει η φίτσα που την παίρνει από καμένο σαν το λάστιχο. Τι ήταν αυτό. Τώρα μου το λες, Αντώνη, όλο το καλοκαίρι ταξίδευα.